Μαζί μας, καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα Σοφία, καλησπέρα στους τηλεθεατές και στα παιδιά στο Control. Για πάμε να ακούσουμε τώρα τη δική σου ανάλυση, όπως κάνουμε κάθε Παρασκευή βράδυ. Η αλήθεια είναι ότι επειδή τα περισσότερα ακούγονται καθημερινά και αν βάζαμε τον κόσμο που ακούει να γράψει εξετάσεις, πιστεύω ότι θα γράφει καλά με την επανάληψη όλων των ειδήσεων που συμβαίνουν, ήθελα να σταθώ λίγο περισσότερο στην στρατηγική των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί ακούγεται συνεχώς από τα μίντια ότι δεν υπάρχει στρατηγική στις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι λειτουργούν τυφλά, ότι δεν υπάρχει στρατηγική. Και μάλιστα λόγω υπήρχε της και αβεβαιότητας, λένε, ναι. Ναι, και υπήρχε και ένα, νομίζω ήταν του Economist, μια ζωγραφιά τέλος πάντων, όπως τη λέγεται, ναι, που έδειχνε τον Τραμπ ότι δεν έβλεπε γιατί είχε εκπέσει το κράνος μπροστά από τα μάτια του. Δεν θυμάμαι ποιο έντυπο ήταν. Ναι. Αλλά λέω δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Δεν μπορεί όλοι να πιστεύουν ότι ο ηγεμόνας αυτού του πλανήτη πηγαίνει σε ένα πόλεμο στα τυφλά. Δεν μπορεί να πιστεύουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, είτε είναι σχετικοί με τα επαγγέλματα της πολιτικής επιστήμης ή όμορων επιστημών, είτε είναι μέσα στα ενεργειακά, είτε είναι στρατηγικοί αναλυτές, είτε στρατιωτικοί, να πιστεύουν κάτι τέτοιο. Πώς είναι δυνατόν να πιστεύεις ότι μια τέτοια χώρα πηγαίνει στα κουτουρού όταν έχει ακουστεί ότι ο πόλεμος αυτός σχεδιάζονταν 30 χρόνια πριν? Δεν σας κάνει καθόλου εντύπωση? Εμένα μου κάνει, αλλά. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή αυτή την επιμονή ότι η Αμερική, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν στρατηγική. Είναι δυνατόν? Η στρατηγική των Ηνωμένων Πολιτειών απλά δεν είναι ενιαία γραμμική, όπως τη φαντάζονται. Αυτό είναι το θέμα. Δεν έχει γραμμική στρατηγική και ενιαία. Δηλαδή υπάρχει στρατηγική η οποία έχει σενάρια. Ναι. Δηλαδή τα πλήγματα σε πυρηνικές εγκαταστάσεις, αν χρειαστεί. Ο αποκλεισμός στα στενά του Ορμούζ, αν χρειαστεί. Προστασία των συμμάχων, όπως έγινε με τη Σαουδική Αραβία μέσω ημών. Αποτροπή περιφερειακής κλιμάκωσης. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες γνωρίζουν πού, πώς και πότε μπορούν να χτυπήσουν. Έχουν στα στρατηγικό στόχο, δηλαδή το λεγόμενο macro level, την αποτροπή του πυρηνικού Ιράν. Όλοι το ξέρουμε αυτό. Τη διατήρηση της ισορροπίας ισχύως που υπάρχει, ναι, και τον έλεγχο των ενεργειακών ροών. Τώρα, τα μίντια λένε ότι δεν υπάρχει σχέδιο ή φαίνεται να μην υπάρχει σχέδιο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει σχέδιο. Σημαίνει ότι δεν υπάρχει δημόσια συνεκτική και ενιαία αφήγηση. Συνεκτική και ενιαία αφήγηση, μάλιστα. Πολύ, ναι, αυτό. Το πραγματικό μοντέλο είναι της στρατηγικής αβεβαιότητας. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες... Άρα είναι μια στρατηγική και αβεβαιότητα, θες να μας πεις. Ένα νέο μοντέλο το οποίο ουσιαστικά επικοινωνεί. Δεν το βλέπουμε εμείς τώρα ή δεν το βλέπουμε. Ναι, το νέο μοντέλο για μας, με αυτό που βλέπουμε τώρα. Ναι, ας πούμε έτσι. Απλά μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι άνθρωποι οι οποίοι μελετούν το τι συμβαίνει εκεί δεν μπορούν να το δουν, να καταλάβουν. Δηλαδή φτάνουμε σε ένα σημείο να λέμε ότι αυτός ο πόλεμος εσωτερικός μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες για να φύγει από τη μέση ο πρόεδρος Τραμπ φτάνει σε ένα σημείο να πούμε ότι πηγαίνει στα τυφλά. Πράγμα το οποίο δεν μπορούσε να συμβεί λόγω όχι της στρατηγικής, λόγω της δημοκρατίας που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, το checks and balances, δηλαδή ότι όλοι ελέγχουν όλους. Ναι. Δεν θα μπορούσε να τον αφήσουν να πηγαίνει στα κουτουρού, είτε είναι η εθνική ασφάλεια, είτε είναι το Πεντάγωνο, είτε είναι το Υπουργείο Εξωτερικών, είτε είναι ο ίδιος ο Λευκός Οίκος. Υπάρχει μια σκόπιμη ασάφεια. Καταρχάς, οι Ηνωμένες Πολιτείες επιλέγουν να κρατήσουν τον αντίπαλο σε μια βεβαιότητα. Συμβαίνει πολλές φορές αυτό. Αποφεύγουν τη δέσμευση. Όπως τώρα βλέπετε με τη χερσαία επιχείρηση. Θα γίνει ή δεν θα γίνει. Αφήνει χώρο για κλιμάκωση ή και αποκλιμάκωση. Ακούσαμε τον πρόεδρο Τραμπ να λέει ότι θέλουμε να μιλήσουμε με κάποιους, αλλά δεν υπάρχει κάποιος να μιλήσουμε. Τους έχουμε σκοτώσει. Αυτό λοιπόν δεν σημαίνει ότι υπάρχει χάος. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι υπάρχει μια πολυεπίπεδη επικοινωνία. Δηλαδή, άλλα μηνύματα λαμβάνει το Ιράν, άλλα μηνύματα λαμβάνει το Ισραήλ, άλλα μηνύματα λαμβάνουν οι σύμμαχοι των ΗΠΑ και του Ισραήλ, και άλλα θα πρέπει να καταλάβει και να κατανοήσει το εσωτερικό ακροατήριο των ΗΠΑ. Δεν μπορούν να είναι τα ίδια. Παραδείγματος χάρη, βλέπουμε τον Ντόναλντ Τραμπ να λέει: επικοινώνησα με τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου και είπα μην χτυπάς ενεργειακές υποδομές. Μετά από λίγες ώρες ο Πιτ Χέγξετ λέει θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι θα πρέπει να χτυπήσουμε τις ενεργειακές υποδομές. Αυτό όταν το ακούει ο άλλος παίρνει περίεργα μηνύματα, σου λέει τι γίνεται. Γι' αυτό και πιστεύουν οι περισσότεροι ότι δεν υπάρχει μια στρατηγική.
Το λάθος των media, λοιπόν, Ναι. των δυτικών media, έτσι, μεταφράζουν την ασάφεια σε έλλειψη στρατηγικής και τη διαφοροποίηση, όσων σας είπα προηγουμένως, σε χάος. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί αυτό είναι πιο αναγνωρίσιμο δημοσιογραφικά. Είναι πιο εύπεπτο και θα περάσει, είναι πιο ευήκο, περνάει πιο εύκολα στον κόσμο. Σου λέει τι θα πιστέψει ο άλλος. Ναι. Αλλά δεν μπορεί όμως να κατανοήσει ότι μια χώρα όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, που έχουν βγάλει, όπως σας είπα και προηγουμένως, ας πούμε η έκθεση της CIA το 2020 είχε βγει το 2004 και ότι η επέμβαση αυτή υπήρχε σε μοντέλα πριν από 30 χρόνια. Είναι σαν να βλέπω ένα ελέφαντα μπροστά και να λέμε μεταξύ μας τώρα, μπορεί και να μην είναι βέβαια, μήπως είναι γάιδαρος. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, για όνομα του Θεού πλέον. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, πώς να την πω, πλήρους ακατανόησης. Δεν υπάρχει κατανόηση στα πιο βασικά. Το πιο κρίσιμο... Κατανόηση στα πιο βασικά. Έτσι πιστεύω. Το πιο κρίσιμο σημείο, πιστεύω, για τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι ότι η επικοινωνία είναι πολυεπίπεδη με πολλαπλά παράλληλα σχέδια και ελεγχόμενη ασάφεια. Γιατί θα πρέπει το κάθε σχέδιο, ενώ είναι παράλληλο, να δουν πώς και πότε τους εξυπηρετεί για να το χρησιμοποιήσουν. Ακόμα ο πόλεμος είναι στην αρχή. Γιατί ακούω από όλα τα μίντια τα δυτικά. Άρα θα έχει διάρκεια. Δεν γίνεται να μην έχει. Δεν γίνεται. Τα μοντέλα που μελετάω για να φτάσω στη θεωρία των αέναν πολέμων που σας είχα πει από πέρσι το καλοκαίρι, πότε την είχα βγάλει, τέλος πάντων δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία, δείχνει αυτό. Ότι έχουμε δηλαδή περισσότεροι, γιατί τώρα λένε δίνει των πολέμων. Η θεωρία δική μου, επειδή υπήρχαν αένα οι πολέμοι, είναι δίνει των αέναν πολέμων. Δηλαδή υπάρχει μια κυκλική και αυτοσυντηρούμενη μηχανή πολεμική. Γι' αυτό και λέω ότι είναι αέναος ο πόλεμος. Μπορεί να έχει πολύ μεγάλες αποστάσεις μεταξύ των συγκρούσεων, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι συγκρούσεις θα τελειώσουν ποτέ. Παράδειγμα, η έκθεση που έβγαλε η CIA, που σας είχα πει την παραπροηγούμενη εβδομάδα, μαζί ήμασταν, που σου είχα πει για την έκθεση CIA, λέει ότι περιμένουμε τη δημιουργία ενός χαλιφάτου. Αυτό το χαλιφάτο δεν το έχουμε δει ακόμα. Αν το δούμε, σημαίνει ότι θα αλλάξουν τα σύνορα. Επίσης, πώς θα αλλάξουν τα σύνορα, ανέμακτα? Όχι. Δεν γνωρίζουμε βέβαια την ημερομηνία. Λογικό είναι, δεν είμαστε ο Νοστράδαμος. Αλλά φαίνεται ξεκάθαρα ότι πηγαίνει προς τα εκεί το πράγμα. Σίγουρα υπάρχει σχέδιο. Αν γίνει χερσαία επιχείρηση, σίγουρα υπάρχει σχέδιο για χερσαία επιχείρηση. Η χερσαία επιχείρηση όμως δεν μπορεί να σκεφτεί κάποιος, γιατί οι περισσότεροι θα σκεφτούν αυτό, ότι θα είναι τύπου Ιράκ. Μα πώς δεν είναι τύπου Ιράκ? Είναι το Ιράν ίδιο με το Ιράκ για να υπάρχει τέτοιου τύπου χερσαία επιχείρηση? Δηλαδή, είναι δυνατόν οι Ηνωμένες Πολιτείες να βάλουν μέσα στο Ιράν 100.000 στρατιώτες συν που χρειάζεται? Αυτές λοιπόν οι χερσαίες επιχειρήσεις μπορεί να είναι χειρουργικές από ομάδες Δέλτα, Rangers και τις υπόλοιπες ειδικές δυνάμεις που έχουν. Για κατάληψη στρατηγικών σημείων, για τις ενεργειακές υποδομές. Αλλά θέλω να καταλάβει όμως ο κόσμος, όπως και πολλοί συναδελφοί σου, που περισσότερο στο κουτσομπολιό πάνε. Άκουγα, ας πούμε, ένα άλλο δελτίο το μεσημέρι, γιατί έχω ανοιχτή τηλεόραση, για να παίρνω πληροφορίες, γιατί δεν είναι μόνο από το εξωτερικό. Θέλω να ακούω και τι συμβαίνει εδώ, τι λέγεται στην Ελλάδα. Λένε λοιπόν ότι αυτή η διαφορά που σας εξηγώ τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες μεταξύ του Προέδρου και των άλλων στελεχών παίζει ρόλο με τα άτομα που μπαινοβγαίνουν μέσα στο Λευκό Οίκο. Και έδειχνε κάτι κυρίες, οι οποίες ήταν πρώην Miss Αμερική, Miss Καλιφόρνια, δεν ξέρω εγώ που μπαινοβγαίνουν. Και λέω τώρα, είναι δυνατόν δελτίο να κάνει κουτσομπολιό? Όταν εμείς εδώ κάνουμε μια σοβαρή ανάλυση που στοιχειοθετείται μέσω επιστημονικών πεπραγμένων. Η ύπαρξη σχεδίου, θέλω να καταλήξω, ισούται με πρόθεση υλοποίησης. Άρα υπάρχει πρόθεση υλοποίησης. Η ύπαρξη σχεδίου υπάρχει. Η πρόθεση υλοποίησης είναι το θέμα, πότε θα υπάρξει για να μπορέσουν να ολοκληρώσουν το σχέδιο που έχουν. Μια υπερδύναμη δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς σχέδιο. Το λάθος είναι απλά ότι η έλλειψη δημόσιας σαφήνειας, την οποία έχει συνηθίσει ο κόσμος, θεωρείται έλλειψη στρατηγικής. Πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Αυτό. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το έχω πει και για το ρόλο που παίζουν μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, δεν επιδιώκουν πάντα την τελική νίκη και την πλήρη επίλυση. Γιατί λέμε πότε θα τελειώσει ο πόλεμος. Μα ποιο είναι το σχέδιο για να λήξει ο πόλεμος? Δηλαδή, όχι πώς θα λήξει. Ποια είναι η νικητήρια κίνηση που πρέπει να κάνουν οι ΗΠΑ για να πούν έληξε ο πόλεμος γιατί πέτυχα αυτά που ήθελα?
Ο κόσμος λοιπόν δεν μπορεί να καταλάβει ότι η διαχείριση της έντασης θα είναι σε διαρκές επίπεδο, γιατί αυτό συμφέρει. Γι' αυτό και έβγαλα τη θεωρία τη δίνει τον αέναον πόλεμο, γιατί έβγαλα αέναους πόλεμους. Δηλαδή υπάρχει κρίση, επίθεση και ένταση στο πρώτο στάδιο, τα αεροπορικά πλήγματα και οι συγκρούσεις με Χούθις και Χεσμολά που βλέπουμε τώρα. Το τρίτο στάδιο, η στρατηγική παύση, που είναι οι διαπραγματεύσεις όταν υπάρξουν και διπλωματική κινητικότητα που ακόμα δεν έχουμε δει. Και το τέταρτο που υποστηρίζω εγώ είναι η νέα κρίση. Επανέναρξη δηλαδή και νέος κύκλος που επαναλαμβάνεται και θα επαναλαμβάνεται εις τους αιώνας των αιώνων. Έτσι είναι η κατάσταση. Αν δεν μπορούν να τη δουν τώρα, δεν μπορώ να κάνω κάτι κι εγώ. Δεν μπορώ να τους ανοίξω το μυαλό να το βάλω μέσα. Αυτό θα το δούμε στην πάροδο του χρόνου. Γι' αυτό και δεν είναι τόσο άμεσα κατανοητό. Διότι ο άλλος θα πάει στη δουλειά του, έχει την καθημερινότητά του, σου λέει: «Οκ, πότε θα συμβεί, σε 5 χρόνια, σε 10, μετά ξανά από άλλα 10». Περνάει η ζωή. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν μπορούμε να κατανοήσουμε ότι οι οικονομικοί δείκτες πλέον έχουν υπερκεράσει την ανθρώπινη ζωή. Αυτό είναι που με ανησυχεί περισσότερο και δεν μπορώ να το δώσω στον κόσμο να το καταλάβει. Γιατί δεν έχω τη δυνατότητα της καθημερινής επαφής. Από αυτή την έννοια το εννοώ. Γιατί όταν συνηθίσεις τον κόσμο μέσω των θεωρητικά μεγάλων καναλιών ταΐζεις σανό συνεχώς και σε ένα εστιατόριο με Μισλένα τον πας να φάει, θα του φανεί άνοστο το φαγητό, αφού έχει συνηθίσει να τρώει σανό. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε ότι το ταχυφαγείο που λέμε εμείς στην καθομιλουμένη υπάρχει και για το νου. Άλλο να τρως πνευματικά συνέχεια junk food και άλλο να τρως και κανένα όσπρι που λέει ο λόγος. Και ας μην σου αρέσει. Συγγνώμη που το είπα προς τα εκεί τώρα, αλλά αυτή είναι η κατάσταση. Δηλαδή θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν μιλάω απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση για ένα conflict management που μιλάνε όλοι οι υπόλοιποι. Μιλάω για ένα κυκλικό αυτοτροφοδοτούμενο σύστημα που θα ισχύει. Ισραήλ-Παλαιστίνη. Πόσες φορές το έχουμε ξαναδεί. Ιράν, Ηνωμένες Πολιτείες. Πόσες φορές το έχουμε ξαναδεί. Το έχουμε κάνει. Συρία. Πόσες φορές. Αυτό λοιπόν που με ανησυχεί εμένα τώρα είναι αυτό που σας είπα, ότι υπάρχουν στην Ουκρανία, παραδείγματος χάρη, που δεν ασχολείται κανείς πλέον, 1 εκατομμύριο περίπου 300.000 άνθρωποι οι οποίοι έχουν χάσει τη ζωή τους και είναι και πόσοι τραυματίες. Στο τελευταίο 24ωρο είχαμε 1.610 απώλειες ζώων. Ασχολείται κανείς? Όχι. Η Παγκόσμια Τράπεζα θεωρεί, και ο ΙΕ, όχι μόνο η Παγκόσμια Τράπεζα, εκτιμούν το Φεβρουάριο του 2026, τώρα, μόλις το μήνα που έφυγε, ότι το κόστος ανοικοδόμησης της Ουκρανίας θα ανέρχεται σε 588-590 ας πούμε δισεκατομμύρια δολάρια για την επόμενη δεκαετία. Αυτό είναι 3 φορές ο ΑΕΠ της χώρας. Ασχολείται κανείς αν πέθανε κανείς, ή ασχολούνται πώς θα ανοικοδομηθεί η χώρα? Η Μέση Ανατολή. Το ανθρώπινο κόστος στο Λίβανο, πάνω από 1.000 νεκροί, 1 εκατομμύριο εκτοπισμένοι. Από τις 2 Μαρτίου, λέω τώρα, έτσι. Από τις 2 Μαρτίου. Και έχουμε 20. Οι αναφορές λοιπόν μιλάνε για περίπου 1.300 θανάτους σε λιγότερο από 1 μήνα. Ωραία. Ο άνθρωπος, αυτό θέλω να πω, έχει εκπέσει από οντότητα που ήταν σε μονάδα μέτρησης. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό. Πάρα πολύ κακό. Κοιτάμε τώρα συνήθως κοιτάμε για το πετρέλαιο, για τις τιμές Brent, πώς θα πηγαίνουμε στη δουλειά, παραδείγματος χάρη, το πιο απλό που ακούω. Αν φτάσει σε ένα δυστοπικό μέλλον, το οποίο είναι εκεί, φυσικά μιλάμε τώρα για 1-2 μήνες, ακόμα να φτάσει 3 ευρώ, ας πούμε, η βενζίνη. Ο Διεθνής Οργανισμός Ενέργειας είχε αποφασίσει από τις 11 Μαρτίου όμως την αποδέσμευση 400 εκατομμυρίων βαρελιών από τα στρατηγικά αποθέματα. Και είναι η μεγαλύτερη παρέμβαση στην ιστορία. Στην ιστορία. Ναι. Όταν οι άλλοι λένε για τακτικές, θα πρέπει να αναδείξω την ηθική χρεοκοπία και της γεωπολιτικής. Ηθική χρεοκοπία. Ηθική χρεοκοπία. Ναι, την αναισθητοποίηση της μάσας, όπως λέω. Δεν θα σας πω πόσοι πέθαναν, γιατί ο τηλεθεατής, εμείς δηλαδή οι ίδιοι, βλέποντας και εμείς τηλεόραση, έτσι, έχουμε ανοσία στο θάνατο. Σαφώς, τώρα πλέον είναι σίγουρο. Μπράβο, γιατί το βλέπουμε live, ζωντανά. Πώς καταφέραμε να μετατρέψουμε το αίμα σε νούμερα και τη φρίκη σε ψυχαγωγία, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Αυτό είναι μεγάλο θέμα και μεγάλη συζήτηση, Χρήστο. Άρα... Καλά κάνεις και είναι υπέρ στο γεγονός ένας διεθνολόγος που είναι λίγο σύμφωνα με τη στρατηγική και με τα κουτάκια του, ότι ανοίγει ένα θέμα ηθικής και τάσης ζωής. Μα πρέπει, δεν πρέπει.
Οδηγούμαστε στην αναισθητοποίηση του εγκεφάλου μας. Αν παραδεχτούμε λοιπόν, αν αποδεχτούμε ότι ο θάνατος είναι λοιπόν μια λογιστική εγγραφή, γιατί σας είπα προηγουμένως 1.300 νεκροί. Ναι. Πώς τους ξέρουμε? Όχι. Αλλά αυτοί όμως οι άνθρωποι είχαν παιδιά, οικογένειες, τα πατεράδες, σύζυγοι, φίλοι. Αυτή η αναισθητοποίηση λοιπόν μας φτάνει στο σημείο 0 που λέγεται στη φυσική και στην αστρονομία, επειδή έχω και αυτή τη λόξα, να κοιτάω και άλλες επιστήμες, ορίζοντας των γεγονότων. Δηλαδή, η βαρυτική έλξη να είναι τόσο ισχυρή που η διαφυγή καθίσταται πλέον αδύνατη. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε, το no turning point που λένε. Η διεθνής οικονομία δεν ανακάμπτει, θέλω να πω, γιατί μιλάμε για νούμερα, επειδή γίναμε πιο παραγωγικοί ως πλανήτης. Η διεθνής οικονομία ανακάμπτει διότι ο πόλεμος έχει γίνει η νέα βαριά βιομηχανία του πλανήτη. Αυτή είναι η βαριά βιομηχανία του πλανήτη πλέον, ο πόλεμος. Η βαριά βιομηχανία του πολέμου. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, Χρήστο, θα μπορούσαμε να σε ακούμε για ώρες, αλλά δυστυχώς ο τηλεοπτικός χρόνος είναι αμήλικτος. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ για μία ακόμη φορά. Θα ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο.